Ποιος είναι η πιο μεγάλη. Λοιπόν, πάμε, ο καθένας μόνος του. Λοιπόν, πάμε. Τώρα μπαίνει ο Χρυσάρας με το Terminator και μας αλλάζει στα πετρέλαια. Like όλοι, πάμε. Λοιπόν, τσάτ, τώρα είναι που θέλουμε τα δυνατά όπλα. Είναι που Πάμε τώρα, είναι που θέλουμε τα δυνατά όπλα. Φύγαμε ποιες βολές. Παρακαλώ, μην μου δείτε γιατί εγώ είχα την ιδέα. Κρίμα είναι. Πρέσα, δώστε. Πέτρο, ευχαριστώ. Πάμε στο πρώτο πεδίο, παιδιά. Να μορφύνει το τσάτ. Κάτσε να σε κάνω μία, Δεν περίμενε. μου άρεσε εκεί πέρα. Ευχαριστώ, Βένε, στείλει λίγα ακόμα, ρε φίλε. Δεν στείλα κόπη λίγα. Η προσέγγιση του Κρίστου. Μια μηχανή, ένα άνεργάκι. Η προσέγγιση του Κρίστου του Αρικάρη. Μαριλίζα. Πάμε λίγο ακόμα, ρε φίλε. Μη οξυκή. Βένε, κοκομπλόκο. Εγώ είχα την ιδέα, μην Έκανα. χάσουμε. Νικό, Φάμε, ευχαριστώ πολύ ψαρά μου. Άνεργα κλίψ, ωραίος. Έλα, Βένε. Όχι, ρε. Για παίξτε λίγο κι από εδώ. Εγώ είχα την ιδέα, εγώ είμαι τελευταία. Άσε πράσι, άκουσε τον τρανό του χαρτί. Τουνγκ, σακούρα. Θα παίξουμε κι εμείς τα δυνατά μας χαρτιά. δύναμη το τουμ. Θα παίξουμε κι εμείς τα δυνατά μας χαρτιά. Πάμε τσάτ, πάμε φως, εδώ πέρα. Δώστε πρέσα. Δώστε πρέσα τσάτ. Όπα, γιατί παγώσαμε όλοι. Γιατί παγώσαμε είναι πρώτος. Πάμε, σκομπάρ, δώσε Πάμε να κάτι. ξεπαγώσουμε. Ξεπαγώστε μας. Βάζω φως. Ορθόδοξος. Πάμε να ξεπαγώσουμε. Γιατί. Like, παιδιά, Κάουντερ, like. άσο. Τι στο όλοι πάνε. Μια μηχανή θέλω, ρε παιδιά. Οχτώ. Μια μηχανή μπορεί να δώσει. Βένε, δώσε μια μηχανή, ρε φίλε. Δώστε τσάτ, δώστε και σώστε. Τι άλλο να κάνουμε. Έχουμε τα πιο πολλά άτομα. Πάμε, like Δώστε όλοι. και Θα σώστε. βάλω μουσική εδώ. Περίμενε. Δεν ξέρω να πάω. Τι μουσική. Πατήστε όλοι πάμε έτσι, μπράβο. Πάμε, μάγκες, πάμε. The best Πάμε tip να το στην πάρουμε. Παναγία, ναι. W τετράδα, λοιπόν. Νικολάη, είναι αυτό, γεια Σοφία. Πατάει, βαράει ούλτιοτε όχι. Κλέβει. Πάμε τσάτ, δώστε. Κοσμάκο. Πάμε, ρε μάγκες, πάμε. Χρυσάρα, δώσε, ξενοδρευτή, δώσε. Πάμε, παιδιά, πάμε. Αν δεν παίζουν μαζί, ξέχασα. Πάμε τσάτ, δώσε. Μόνος του πες. Πάμε, Για Βόλτερ, πάμε λίγο. δώσε. Εγώ είχα την ιδέα, θα βγω τελευταία, ρε φίλε. Πάμε. Όντως. Βόλτερ, δώσε, ρε φίλε, το The ξενοδοχείο. group we never knew we needed. Τάσο, ευχαριστώ για την πορτογαλή καρδιά. Βένε, δώσε κάτι, ρε φίλε. Για να γαλακτηθεί λίγο να τσιγκολάει. Μετά έγραφες και στους άλλους αυτά. Λοιπόν, πάμε. Ο Χρήστος είναι έτοιμος για ύπνο. Δεν πειράζει, αντέχω, έχω προπονηθεί. Όχι, έτσι μου γράφουν εδώ, δεν το λέω. Λοιπόν, like. Ζαχάρο, ευχαριστώ. Πατούλα W. Παιδιά, WW, αλλά να μην είναι. Βγούμε τελευταία εδώ, εμείς είχαμε την ιδέα. Αλλά τσάτ, δώστε ρε. Και με τις θερμίδες. Πάμε λίγο. Αλλά οι πόντοι δεν ανεβαίνουνε. Αυτό λέω και εγώ, οι πόντοι δεν Για να είναι. δώσει θέωση, τι Έχουμε να 1,5 βάλουμε. λεπτό ακόμα, εντάξει. Θα βάλουμε άλλο τραγούδι. Γεια σου, Φελίδη, πάμε λίγο, παιδιά, πάμε. Εδώ είσαι. Εν τω μεταξύ, στον Κρίστο τουλάχιστον μπράβο, δεν αυτό θα το φτάσουμε, παιδιά, ξεπάμε. δεν θέλει κάτι μεγάλο. Δεν έβγαλε και επί δύο αυτό. Δεν έχω. Πάρα ευχαριστώ. Και ορθόδοξο, Στο πάμε. τρίμα. Δώσε μου, όχι, δεν έχω. Μπράβο, δώσε κάτι. Είναι όλα. Εντάξει, γενέθλια. Πάμε, ρε μάγκες, πάμε. Κάτσε να κάνω λίγο χορό πατούλα. Έχει γενέθλια ο Τεώστη. Έχει γενέθλια. Όχι, είναι πολλά καλέ. Να τα καταστήσεις. Θα χορεύει, δεν θα ακούω. Α, εντάξει, να τα λέω πάμε στο παιδί. Δεν έχω να πετάξω και λίγο βίζο έξω. Ρε. Κάτι έχεις. Όχι το έχω δει. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Πάμε, Πάμε λίγο ορθόδοξο, χωρό πατούλα. Πόσο έχουμε, 13 δεύτερα, πάμε να την κερδίσουμε ξανά. Ένα snipe. Ανεργία, final boss Μην βγούμε τελευταίοι. 6,
Ένα snipe να μην βγούμε τελευταίοι. Δεν κάνω snipe.